Παλιά στην περιοχή από τον Χαραλαμπίδη διώχνει ο Βέστερμαν. Χρήστου έλεξε, αλλά στη συνέχεια παραχώρησε πλάγιο. Δεν βιάζουν οι παίκτες και κανένα βέβαια πλέον δεν βιάζεται. Εδώ και ώρα όλα έχουν τελειώσει. Εμείς να βλέπουμε το τέταρτο γκολ εδώ, το πανέμορφο κλασέ του Altitop, το τέταρτο γκολ της Σάλκε. Μπρούσερ για τον Χριστού. Μιροσάβλεβιτς, Χαραλαμπίδης, Μωράης, ξανά Χαραλαμπίδης. Μιροσάβλεβιτς πίσω για τον Κόντι, θέλει να πλησιάσει την περιοχή, πάσα που δεν ήταν καλή για ψοκούβελες, επιμένει το Αποέλ, ο Μπέντζαμιν προς στιγμή φάνηκε να κερδίζει, έχασε όμως στη συνέχεια και ο Φαρφάν, πάει ξανά για αντεπίθεση, πάσα απέναντι στον Λόβεγκραντς, δευτερόλεπτα πρωτού συμπληρωθεί και το τρίτο λεπτό και τελευταίο στις καθυστερήσεις. Που άλλαξε με τον Ράκιτιτς, πάσα πηγαίνει ομορφής και προλαβαίνει εκεί τον Λοβεγκραντς. Χατζή λογικά δεν προλαβαίνει το Αποέλ, σφυρίζει για τελευταία φορά ο κύριος Μάλεφ στο παιχνίδι. Ο πρώτος αγώνας στο πρώτο γύρο του κυπέλλου UEFA για το Αποέλ σηματοδοτεί ουσιαστικά και το τέλος της φετινής του πορείας στο κύπελλο UEFA, γιατί ασφαλώς δεν υπάρχει αμφιβολία για την ομάδα που περνά στον επόμενο γύρο. Η Σάλκε είναι στους ομίλους της διοργάνωσης, κερδίζει με 4-1. Να δούμε τα στατιστικά τελικά στο παιχνίδι. Η Σάλκε που κράτησε την παραπερισσότερη ώρα στην κατοχή της, είχε περισσότερες τελικές προσπάθειες, χωρίς βέβαια μεγάλη διαφορά από δείχνει το στοιχείο, το στατιστικό στοιχείο από το ΑΠΟΕΛ. Η μεγάλη διαφορά όμως ήταν στην ουσία, ήταν στην αποτελεσματικότητα από πλευράς των Γερμανών. Πάμε όμως κάτω για πρώτο ρεπορτάζ από τον Λούκα Φλωρίδη. Ακούμε, Λούκα. Ναι, Γιώργο, έχω κοντά μου τον Παρασκευάδο Χρήστου. Παρασκευά σήμερα μια καλή εμφάνιση στο δεύτερο ημίχρονο απέναντι σε ένα μεγαθύριο. Ωστόσο η ευρωπαϊκή πορεία του ΑΠΟΕΛ κάπου